Γεια σας φίλοι μου. Φίλοι μου, έχουμε ένα προβληματάκι το οποίο πρέπει να βρω λύση, γιατί θα αφήσουμε τις πουλακίδες μας τις μικρές νηστικές, αυτά εδώ τα λέμαργα πουλιά, και τις μεγάλες μας τις κότες. Αφενός στην ταΐστρα τσακώνονται και δεν χορταίνουν. Αφετέρου, όταν προσπαθώ, όπως θα σας δείξω τώρα, να τα μοιράσω στο φαγητό, δηλαδή τους ρίχνω και λίγο έξω στο χώμα, έχουμε τις φρέσκες πουλακιδούλες μας, που σε λίγο, όπως θα δείτε, συνέχεια τις τσιμπάνε και δεν τις αφήνουν να φάνε το φαγητό. Κοιτάξτε τσακωμός που πέφτει. Και όταν λιγοστέψει το καλαμπόκι που έχει πέσει κάτω, τις τσιμπάνε και τις διώχνουνε, με αποτέλεσμα οι κακομοίρες οι πουλακίδες μας να μην μπορούν να φάνε. Και σκέφτηκα να φτιάξω μια κατασκευή, μια πολύ απλή, μου ήρθε κάτι στο νου και θα το μοιραστώ μαζί σας. Πήρα λοιπόν κάποια ρετάλια που είχαμε εδώ στον κήπο, στην αποθήκη μας, και έφτιαξα ένα κλουβάκι χωρίς πάτο από κάτω. Πολύ πρόχειρο το έκανα. Και τι σκέφτηκα τώρα? Να το βάλω, καθώς θα ταΐζουμε, θα του φτιάξω μικρές τρύπες, έτσι ίσα ίσα να μπορούν να χωράνε οι πουλακίδες μας οι μικρές και τα μικρότερα πουλάκια, και να μην χωράνε τα μεγάλα, έτσι ώστε όταν θα ταΐζουμε να μπορούν να μπαίνουν μέσα στο κλουβάκι και να τρώνε ανενόχλητα. Θα κόψω πρώτα για σιγουριά. Θα κόβω λίγο μέχρι να δω ότι χωράει η πουλακίδα να μπει. Δεν νομίζω από αυτή, αλλά καλύτερα να είμαστε σίγουροι. Αυτό θα το δοκιμάσουμε τώρα, να ρίξουμε λίγο καλαμπόκι για να μαζευτούν όλες εδώ, και θα ρίξουμε λίγο περισσότερο πάνω από το κλουβάκι, δηλαδή να πέσει το χώμα κάτω από το κλουβάκι, για να δούμε αν θα μπουν οι πουλακίδες μέσα. Και μετά από λίγη προσπάθεια και αρκετές δοκιμές, κατέληξα σε αυτό το μέγεθος. Έκοψα 5 τετραγωνάκια στο ύψος και 2 στο πλάτος, και όπως βλέπετε οι μεγάλες είναι έξω, δεν μπορούν να μπουν, ενώ οι πουλακίδες μπαίνουν εύκολα, μπορούν να φάνε και μετά να βγούνε ανενόχλητες από τα κρεατοπούλια και τις άλλες τις μεγάλες σκότες. Έχω κάνει γύρω τρύπες και στις μικρές πλευρές, αλλά και στις μεγάλες εδώ. Έχω κάνει πολλές για να μην μπερδεύονται και να εγκλωβίζονται. Πιστεύω θα απολαμβάνουν και αυτές το φαγητό τους ελεύθερα, χωρίς ανταγωνισμό πλέον. Τώρα μπορούν να τρώνε ανενόχλητα τα κορίτσια, να μπαίνουν και να βγαίνουν από το κλουβάκι τους, χορτασμένες όμως πλέον, χωρίς να τους έχουν φάει το φαγητό και να τις τσιμπάνε συνέχεια οι μεγάλες εδώ. Τους έχει μείνει ο φόβος βέβαια, αλλά τα μεγάλα δεν μπορούν να μπουνε. Αυτό θα το δείτε. Εγώ έκοβα λίγο
μέχρι να φτιάξω τη δίωδο έτσι ώστε να χωράνε οι πουλακίδες μου μέσα, και έχω αφήσει και ένα σαν ρεγουλατόρο, δηλαδή ένα ελεύθερο, να μπορώ να το ανεβοκατεβάζω μεγαλώνοντας. Άμα πάρουν 2 εβδομάδες ακόμα τα πάνω τους με το φαγητό, μετά δεν θα έχουν πρόβλημα. Και είναι και τόσο χορτασμένες πλέον που αφήνουν και το φαγητό τους μέσα ανέπαφο. Έχουμε και κάποιους αδιάκριτους εδώ που χώνουν το κεφάλι, αλλά μέχρι εκεί, παραπέρα δεν μπορούν να πάνε. Είναι μια πρόχειρη λύση, αλλά είναι πολύ καλή, γιατί στεναχωριώσουν να τα βλέπεις να τα τσιμπάνε και να τρέχουν από εδώ και από εκεί και να φεύγουν πάντα νηστικά. Τώρα ο καθένας μπορεί να το κάνει με το δικό του τρόπο. Σκέφτηκα κάποια στιγμή να το κάνω ξύλινο, αλλά αυτό έχει το πλεονέκτημα με ένα κομμάτι φράχτη, δηλαδή το σύρμα, ότι είναι πανάλαφρο. Δηλαδή μπορούμε να ταΐσουμε σε οποιαδήποτε μεριά του κήπου και απλά να βάλουμε αυτό σε μία μεριά όποια μας βολεύει, να ρίξουμε το καλαμπόκι μέσα ή οποιοδήποτε άλλο φαγητό τους ρίχνουμε και απλά καπακώνουμε και έτσι μπορούν να μπουν μόνο οι πουλακίδες μέσα. Επίσης, φίλοι μου, να σας δείξω κάτι που κάνω κάθε χρόνο πριν έρθει ο καλός χειμώνας. Αυτό είναι ένα φυτό το οποίο το ονομάζουμε ημεροφιλίκι. Κοιτάξτε πως είναι το φύλλωμά του. Είναι το φιλίκι, αλλά το ήμερο, το λίγο πιο πλατήφυλλο. Λοιπόν, σε ένα τούλι, τι κάνω λοιπόν? Κόβω τα τρυφερά τους και θα φτιάξουμε ένα φυσικό και οικολογικό αντιβιωτικό για τα κοτόπουλα. Γιατί ειδικά τα κρεατοπούλια που είναι πιο ασθενικά, με το χειμώνα όλο και κάτι θα τα βρει. Ενώ με αυτό, βάζοντάς τους στο νερό, θα σας δείξω τώρα πώς το κάνω, δεν αντιμετωπίζεις κανένα πρόβλημα μετά, όλο το χειμώνα. Θα το κάνουμε ανατακτά χρονικά διαστήματα, 1 εβδομάδα θα το έχουμε μέσα στο νερό και ξανά μετά επανάληψη μετά από 1,5 μήνα σχεδόν. Παίρνουμε μία καλή χούφτα από τα φύλλα του, κόβουμε τα τρυφερά και μετά, όπως θα σας δείξω, σε ένα διχτάκι, ένα τούλι, οτιδήποτε, το παίρνουμε, το γυρίζουμε και το χτυπάμε με ένα σφυρί ή μία βαριά. Με αυτόν τον τρόπο τι θα γίνει? Θα σπάσουν τα φύλλα του και θα βγάλει αυτό το εκχύλισμα από τα φύλλα του. Αυτό είναι ένα φυσικό αντιβιωτικό. Κοιτάξτε πώς έγινε. Να λιώσουν για να βγάλουν αυτό το εκχύλισμα από το φύλλο τους. Και μετά θα τους το δέσω με ένα κλιπς, με ένα δεματικό. Κόβουμε τα περιτά από πάνω. Και το έχουμε σε αυτή τη μορφή. Να μην πιάνει και πολύ όγκο. Αυτό λοιπόν τώρα θα πάμε να το βάλουμε
κάνουμε και ένα τελευταίο. Κάνουμε και ένα τελευταίο χτύπημα. Και πάμε να το βάλουμε μέσα στην ποτίστρα τους. Και τι θα κάνουμε τώρα λοιπόν? Μέσα στην ποτίστρα τους, η οποία με το σωληνάκι δίνει το νερό στις πιπίλες κάτω εξωτερικά, θα το ρίξουμε μέσα. Κοιτάξτε κατευθείαν πως το κύλισμα από τα φύλλα πέρασε μέσα στο νερό. Το νερό μας έγινε έτσι κυτρινοπό. Από τη χλωροφύλλη που έδωσαν τα φύλλα του φυλικιού μέσα. Με το τούλι εξασφαλίζουμε ότι δεν θα βγουν ακαθαρσίες ή μικρά κομματάκια από το φύλλο για να βουλώσουν το σωληνάκι. Οπότε αφήνουμε το τούλι μέσα. Εδώ το αυτόματο σύστημα της πόρτας θα τροφοδοτεί κάθε μέρα με νερό και να χύνεται λίγο δεν πειράζει. Θα το αφήσουμε μία εβδομάδα. Μία εβδομάδα τα κοτόπουλά μας θα παίρνουν ένα πολύ καλής ποιότητας φυσικό αντιβιωτικό με το νερό τους. Εάν αναγκαζόμασταν να δώσουμε αντιβίωση από το εμπόριο στα ασθενικά κοτόπουλα, δεν θα μπορούσαμε να πάρουμε αυγά για τις επόμενες 10 ημέρες. Δηλαδή δίνοντάς τους και θα είχαμε και το πρόβλημα, το φόβο μην αρρωστήσουν και τα υπόλοιπα ή όλα τα κοτόπουλα μέσα στο κοτέτσι. Ενώ έτσι προληπτικά και με ένα πολύ καλό και φυσικό τρόπο δεν θα δούμε ποτέ ασθενικό κοτόπουλο μέσα στο κοτέτσι. Ειδικά τώρα στην περίοδο του χειμώνα που είναι επίφοβα. Λοιπόν, αυτά είχαμε φίλοι μου. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο.